Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να ακούγομαι. Αρχικά, εξαιρετικές και οι δύο προηγούμενες εισηγήσεις. Λόγω βαθμίδας θα μπορούσα πολλά να υιοθετήσω από τη δεύτερη και δεν γνώριζα και για το Μαμαγέα. Ευχαριστώ τις συναδέλφισες πολύ. Ονομάζομαι λοιπόν Κατερίνα Γκάκου, υπηρετώ στο Πειραματικό Δημοτικό Σχολείο Σερών. Ε, Ναι, να σας διακόψω λίγο. ναι, φυσικά. Κάντε προβολή παρουσίαση κάτω δεξιά, εκεί που έχει την μπάρα, το αριστερό εικονίδιο. Uh, you are, you are screen sharing. Δεν κατάλαβα τι άλλο να κάνω. Από το PowerPoint, Ναι, ναι. Να πατήσω εννοείται το F5. Ναι, οκ, έτσι. καλύτερα, Ναι, ναι, αυτό είναι. ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η εισήγησή μου έχει τίτλο «Νερό, πολύτιμο και αόρατο». Παρουσιάζει μια εκπαιδευτική παρέμβαση που εστιάζει στη βιωματική προσέγγιση της βιώσιμης διαχείρισης των υδάτινων πόρων στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Λίγα λόγια για την εκπαίδευση για τη βιώσιμη ανάπτυξη, η οποία καλείται να διαμορφώσει πολίτες που κατανοούν την πολυπλοκότητα των ζητημάτων και μπορούν να συμβάλλουν στη διαχείρισή της. Δεν είναι απλώς θέμα θεωρίας, είναι στο πλαίσιο ειδικά του Δημοτικού Σχολείου, θεμελιώνονται οι αξίες, εστιάζουμε ουσιαστικά στην ενεργό εμπλοκή των μαθητών σε βιωματικές δράσεις και έτσι αυτή η προσέγγιση ενισχύει τη διαμόρφωση στάσεων που σχετίζονται με τη συλλογική μας ευθύνη και τη φροντίδα για το κοινό καλό, συνδέοντας φυσικά τη σχολική γνώση με την καθημερινή ζωή και το περιβαλλοντικό γίγνεσθε. Με συγχωρείτε. Βεβαίως. Δεν φαίνεται σε εμάς σε πλήρη οθόνη. Δεν φαίνεται. Ναι. Γιατί το εικονίδιο το έχετε πατήσει. Κάτω δεξιά και που λέει παρουσίαση, σωστά. Ναι, πατήστε το. Δεν Ε, ξεκινάει. Είναι καλή. Εγώ τώρα το βλέπω σε πλήρη Ναι, η οθόνη. Λίλια το βλέπει, εμείς δεν το βλέπουμε. Εξακολουθείτε να μην το βλέπετε, έτσι. Ναι. Να κάνω μια προσπάθεια εξ αρχής πάλι να Ναι, διαμοιραστώ. ναι. Δύο δευτερόλεπτα και Ναι. δεν θα επιχειρήσω πάλι αν δεν γίνει με την μία. Ας το κάνει η ίδια πρώτα. Προβολή. Τώρα ξαναπροσπάθησα, δεν ξέρω πώς είναι. Να συνεχίσει έτσι. Αν μπορεί να το βγάλει αυτό από εκεί, μπορεί πιο εύκολα. Το δεξί, την παρουσίαση, να μεγαλώσει. Ωραία, πηγαίνετε. Να την έχω εξ αρχής, ωραία, Ναι, θα την έχω εξ αρχής σε πλήρη οθόνη, δεν γίνεται. Έχει ένα πρόβλημα το zoom σε αυτό το κομμάτι, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, τελευταία αν είναι προσπάθεια. Τώρα εγώ το έχω σε πλήρη οθόνη. Μάλλον εσείς εξακολουθείτε να Ωραία. το Νομίζω έχω καταλάβει. Ξαναπατήστε share από το Zoom. Ναι, πατάω ενώ είμαι μέσα. Ωραία, ναι, ναι. Λογικά θα σας έχει βγάλει σε πλήρη οθόνη το PowerPoint. Άμα σας έχει δεύτερη Θα φύγουν οθόνη. αυτά, είμαστε μια χαρά. Ας το κάνουμε σε πλήρη οθόνη εκεί. Σας αρέσει. Δεν έχει αλλάξει κάτι τώρα, έτσι. Τώρα σταμάτησε. Αν μπορείτε τις μικρογραφίες αριστερά να τις βγάλετε, θα είναι μια χαρά. Ναι, δεν μπορώ. Ωραία, Είμαι ας το πάμε στο πάνω περιβάλλον που παράγοντα. επιβάλλεται να φαίνονται, σε μένα τουλάχιστον. Από πάνω προβολή παρουσίασης τότε που έχει την μπάρα. Ναι, έχει audio, video, participants, chat, share Δεν και τα λοιπά. αφήνει το Μπορώ να zoom. κάνω κάτι από εδώ. Από το PowerPoint. Εκεί πέρα που έχει κινήσεις. Επάνω, Ναι, πάνω, ναι, ναι, πάνω. ναι. Δίπλα έχει προβολή παρουσίαση. Ακριβώς, ωραία. Αριστερά τέρμα. Από τρέχουσα. Ωραία, για το πάτησα. Όχι. Τώρα αισθάνομαι άσχημα να σας καθυστερώ κιόλας, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι παραπάνω. Εγώ τα βλέπω σε full screen, αλλά μάλλον... Εντάξει, συνεχίστε, ας το αφήσουμε έτσι. Εντάξει. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, Όσο αρκετά μεγάλο. δύο κουβέντες για το πρόγραμμα δράσης ενεργού πολίτη, το οποίο αποτελεί ένα καινοτόμο πλαίσιο που συνδέει οργανικά
τα ελληνικά σχολεία με την Ατζέντα 2030 του ΟΗΕ, καθώς αναπτύσσεται σε 17 θεματικές ενότητες, μία για κάθε στόχο βιώσιμης ανάπτυξης. Και το πρόγραμμα αυτό εφαρμόστηκε πέρυσι πιλωτικά. Προωθεί τη βιωματική και διαθεματική διδασκαλία, ενισχύοντας τη συλλογική ευθύνη και τη δέσμευση των μαθητών σε ζητήματα κοινωνικής δικαιοσύνης και περιβαλλοντικής ευαισθησίας. Οι 17 στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης σε σύμπτυξη ουσιαστικά σε μια τριπλή εστίαση, σε 3 άξονες για κοινωνική δικαιοσύνη, περιβάλλον, πόρους και οικονομική ευημερία, με υποστόχους ο κάθε άξονας. Γιατί επιλέξαμε το νερό. Το νερό ως δημόσιο αγαθό και κοινό αγαθό, όχι εμπορεύσιμο προϊόν, είναι δικαίωμα όλων των ανθρώπων ανεξαρτήτως κοινωνικής ή οικονομικής θέσης, συνδέεται με τη δικαιοσύνη, την ισότητα και την κοινωνική συνοχή και προϋποθέτει υπεύθυνη χρήση και συλλογική προστασία. Ο στόχος 6 αναδεικνύει ουσιαστικά ότι το νερό όχι μόνο ως φυσικό πόρο, αλλά και ως θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα, είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την υγεία και την κοινωνική ισότητα. Η παγκόσμια κοινότητα αναγνωρίζει ότι το νερό χρήζει συλλογικής προστασίας. Ο συγκεκριμένος στόχος περιλαμβάνει και υποστόχους για τη βελτίωση της ποιότητας και της αποδοτικότητας στη χρήση του νερού, τονίζοντας τον καθοριστικό του ρόλο στην προώθηση της παγκόσμιας βιωσιμότητας. Διότι επηρεάζει άμεσα και άλλους στόχους, όπως είναι η καλή υγεία, η αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, η εκπαίδευση. Και αυτή η διαφάνεια περιλαμβάνει τους υποστόχους της δράσης μας, πέρα από τον κύριο, που είναι ο στόχος 6. Συνεχίζουμε για την διαθεματική της διάσταση. Η επιτυχία μας οφείλεται στην ουσιαστικά διαθεματική της ενσωμάτωση. Το θέμα του νερού έγινε το κέντρο γύρω από το οποίο συνδέθηκαν όλα τα υπόλοιπα γνωστικά αντικείμενα. Μέσα από την ομαδοσυνεργατική εργασία, η οποία ήταν απαραίτητη για την ολοκλήρωση του project, καλλιεργήθηκαν κρίσιμες δεξιότητες του 21ου αιώνα, όπως είναι η συνεργασία, η κριτική σκέψη, ο ψηφιακός εγγραμματισμός. Και η εκπαιδευτική παρέμβαση ουσιαστικά κατέδειξε ότι η σύνδεση της γνώσης με την κοινωνική πραγματικότητα οδηγεί στην ανάπτυξη κοινωνικής και περιβαλλοντικής νοημοσύνης. Πιο συγκεκριμένα, η φυσική συνέβαλε στην κατανόηση του κύκλου του νερού, η γλώσσα στην ανάπτυξη της επιχειρηματολογίας, η κοινωνική πολιτική αγωγή έδωσε τη διάσταση του νερού ως ανθρώπινου δικαιώματος και η πληροφορική αποτέλεσε το εργαλείο για την παραγωγή του ψηφιακού μας υλικού, διαμορφώνοντας μια ολιστική μαθησιακή εμπειρία. Η δράση έλαβε χώρα στο Πειραματικό Δημοτικό Σχολείο Σερών, στην 6η Δημοτικού, στο ένα τμήμα της 6ης, από το Φεβρουάριο μέχρι το Μάιο του 2025. Στην οποία τάξη υπήρχαν 20 μαθητές-μαθήτριες. Κάποια μαθησιακά... Κυρία Γκάκου, βλέπουμε ακόμη την τρίτη διαφάνεια. Μήπως έχετε προχωρήσει? Έχω προχωρήσει. Εγώ βλέπω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Διαμοιράζεστε μαζί μας το PowerPoint, την εφαρμογή ή την οθόνη σας? Διαμοιράζεστε μέσω του Zoom το PowerPoint ή την οθόνη σας? Θα σας πω ακριβώς. Έκανα share, πάτησα το share και διάλεξα ουσιαστικά το application windows που λέει παρουσίαση. Διαμοιράστε καλύτερα την οθόνη σας και ανοίξτε από εκεί το PowerPoint. Ίσως το έχεις καλύτερα. Ωραία. Θα το κάνω έτσι. Ωραία. Τώρα διαμοιράζω την οθόνη μου. Είμαστε καλά? Δοκιμάστε να αλλάζουν οι διαφάνειες. Ναι, τώρα είμαστε στη διαφάνεια 10 που φτάσατε εσείς. Πολύ ωραία. Στα μια προσδοκόμενα διαφάνεια να δούμε αν μαθησιακά. αλλάζει. Ωραία. Θα σας κάνω και λίγο full screen. Εύχομαι να τα καταφέραμε πλήρως. Τώρα είμαστε μια χαρά. Υπέροχα. Έπρεπε να κάνω αυτό εξ αρχής. Ωραία. Λοιπόν, ο στόχος μας, λοιπόν, έχω βάλει εδώ κάποια με πολλά προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα. Δεν θα τα εξηγήσω όλα. Κύριε Γκάκου, αν θέλετε, επειδή χάσαμε τις διαφάνειες από το 3 και μετά, αν θέλετε τρέξτε τις λίγο για να τις δούμε, γιατί είναι κρίμα, κάνετε τόση δουλειά. Ας δούμε από το 3 και μετά τι έχετε παρουσιάσει. Ναι. Ναι, τώρα το πάω αντίστροφα, άλλη μία φορά.
Ωραία. Εκεί ήμασταν. Ναι, ή από την Ωραία, αρχή. στα προσδοκόμενα. Λοιπόν, ο κύριος στόχος λοιπόν της παρέμβασής μας ήταν η ευαισθητοποίηση των παιδιών γύρω από ζητήματα διαχείρισης των υδάτινων πόρων, η καλλιέργεια υπεύθυνη στάση απέναντι στο νερό ως φυσικό και κοινωνικό αγαθό. Τα προσδοκόμενα αποτελέσματα ήταν σαφή. Οι μαθητές έπρεπε να αναγνωρίσουν τις λειτουργίες του δικτύου ίδρευσης, να κατανοήσουν τη σπατάλη, να υιοθετήσουν υπεύθυνες τάσεις κατανάλωσης και τέλος να αναπτύξουν δεξιότητες συνεργασίας και ανάληψης ευθυνών ως ενεργοί πολίτες. Κάποιες εφαρμογές στην καθημερινή ζωή που υιοθέτησαν οι μαθητές είναι οι ακόλουθες. 10. Το κλείσιμο της βρύσης ενώ βουρτσίζουν τα δόντια μας, χρήση κανάτας για διατρεχούμενο νερό, μπάνιο με χρονόμετρο, πλύσιμο πιάτων με φιδό, ουσιαστικά με χρήση λεκάνης για να μην υπάρχει η συνεχής ροή από πόσιμο καθαρό νερό, συλλογή του πεταγμένου νερού για πότισμα κήπων και γλαστρών, έλεγχος για διαρροή, πλήρες γέμισμα πλυντηρίου πιάτων και ρούχων, υπεύθυνο πότισμα φυτών, χρήση της μισής χωρητικότητας για καζανάκι και ενημέρωση και διάδοση του μηνύματος με τους γονείς, τους φίλους και την υπόλοιπη σχολική κοινότητα. Οι τρεις φάσεις της δράσης μας. Η πρώτη φάση αφορούσε την προετοιμασία στην τάξη με μια ενοιολογική εισαγωγή στον κύκλο του νερού και συζήτηση για τα προβλήματα ίδρευσης σε τοπικό και παγκόσμιο επίπεδο, θέτοντας τα ερωτήματα της διερεύνησης. Η δεύτερη φάση, που ήταν ο κεντρικός πυλώνας της βιωματικότητας, ήταν η επίσκεψη των μαθητών στο Μουσείο Ίδρευσης της ΕΙΑΘ στη Θεσσαλονίκη, όπου οι μαθητές ήρθαν σε άμεση επαφή με την ιστορία και τη λειτουργία των συστημάτων ίδρευσης. Και τέλος, η τρίτη φάση ήταν η παραγωγή του τελικού προϊόντος, ψηφιακό e-book, αφίσες και QR codes, ακολουθούμενοι από τη διάχυση των αποτελεσμάτων εντός της σχολικής μας κοινότητας. Η μουσιακή μας επίσκεψη αποτέλεσε τον κεντρικό πυλώνα, όπως είπα, της διδακτικής μας παρέμβασης. Είχαν την ευκαιρία οι μαθητές για βιωματική επαφή με ιστορικά τεκμήρια, θέτοντας ερωτήματα στους υπεύθυνους του μουσείου. Αυτή η άμεση εμπειρία τους επέτρεψε ουσιαστικά να κατανοήσουν έννοιες όπως το δίκτυο ίδρευσης, η επεξεργασία του νερού, γεφυρώνοντας το χάσμα μεταξύ της θεωρίας και της τεχνολογικής διάστασης του θέματος. Και η αξία της μουσιακής εκπαίδευσης είναι κρίσιμη στην εκπαίδευση για τη βιώσιμη ανάπτυξη, καθώς ουσιαστικά συνδέει τη μάθηση με τον πραγματικό κόσμο και την τοπική κοινωνία. Το επόμενο κομμάτι είναι τα ψηφιακά εργαλεία, μια καινοτομία της δράσης μας που είναι ουσιαστικά η ενσωμάτωση των σύγχρονων ψηφιακών εργαλείων. Δημιούργησαν οι μαθητές ένα ψηφιακό e-book χρησιμοποιώντας το Book Creator και το Google Slides. Περιλάμβανε τις εντυπώσεις τους, καλλιτεχνικές δημιουργίες, πρακτικές προτάσεις εξοικονόμησης που έκαναν. Παράλληλα σχεδίασαν και κάποιες αφίσες ευαισθητοποίησης με ενσωματωμένα QR codes, τα οποία λειτουργούσαν ως πύλες πρόσβασης στο e-book, αλλά και σε εκπαιδευτικές πηγές. Και με αυτόν τον τρόπο ενισχύθηκε ο ψηφιακός εγγραμματισμός και μετέτρεψε τους μαθητές όλη αυτή η διαδικασία σε φορείς διάχυσης της πληροφορίας. Η επίσκεψή μας στο μουσείο, ο χώρος ήταν η εγκαταστάση του παλαιού αντιλοστασίου στην ΕΙΑΘ στη Θεσσαλονίκη. Παρακολούθησαν εκεί την πορεία του νερού, υπήρχαν διαδραστικά παιχνίδια, βίντεο, ερωτήσεις, διάλογος με δύο εξαιρετικές υπεύθυνες κυρίες εκεί του μουσείου. Και η σύνδεση με τον στόχο 6 ήταν η αντίληψη του πόσο πολύτιμο και δύσκολο ήταν και παραμένει να εξασφαλιστεί η καθαρή ίδρυυση για όλους μας. Τα αποτελέσματα της αξιολόγησης επιβεβαίωσαν την εκπαιδευτική αξία της δράσης. Οι μαθητές ανέπτυξαν επίγνωση του νερού βασικά ως κοινοφελούς και μη ανανεώσιμου πόρου και κατανόησαν πολλαπλές τεχνικές, κοινωνικές και περιβαλλοντικές διαστάσεις της ίδρυυσης. Το πιο σημαντικό είναι ότι κατάφεραν να εφαρμόσουν τις γνώσεις τους σε πραγματικές καταστάσεις, διατυπώνοντας πρακτικές προτάσεις για την εξοικονόμηση του νερού στο σχολείο, αλλά και στο σπίτι. Η συμμετοχή ήταν ουσιαστική και ενδυναμωτική, συνεργάστηκαν δημιουργικά μεταξύ τους, ανέλαβαν ρόλους με υψηλό βαθμό αυτενέργειας,
Η δράση δεν σταμάτησε στην παρουσίαση, λειτουργήσε ως έναυσμα για ευρύτερη ευαισθητοποίηση εντός του σχολείου. Οι μαθητές προχώρησαν σε 2 σημαντικές πρωτοβουλίες, δημιουργία μιας γωνιάς νερού, ουσιαστικά εκεί που κάναμε στο φουαγέ, και την οργάνωση μιας μικρής καμπάνιας ενημέρωσης με τίτλο «Το νερό είναι δικαίωμα», αναδεικνύοντας έτσι τις δυνατότητες του ως φορείς αλλαγής, τις δυνατότητες τους των ίδιων των μαθητών ως φορείς αλλαγής στη σχολική και τοπική κοινότητα. Η αξιολόγηση της δράσης μας ήταν πολυεπίπεδη και συνεχής. Εκτός από την παρατήρηση της συμμετοχής, χρησιμοποίησαμε συστηματικά αναστοχασμό μέσω κάποιων ομαδικών φύλων. Επιπλέον, η δημόσια παρουσίαση του υλικού λειτουργήσε και ως μορφή αξιολόγησης. Καταγράψαμε τις αλλαγές σε στάσεις και συμπεριφορές μέσω ενός ερωτηματολογίου και η διαδικασία αυτή επέτρεψε να τεκμηριώσουμε την αποτελεσματικότητα της σχολικής πρακτικής που συνδέει την εκπαίδευση για τη βιωσιμότητα με την ενεργό πολιτιότητα που ήταν το ζητούμενο. Ως συμπέρασμα τώρα, η εκπαιδευτική παρέμβαση ανέδειξε τη δύναμη της βιωματικής, διαθεματικής και συνεργατικής μάθησης στο πλαίσιο της εκπαίδευσης για τη βιώσιμη ανάπτυξη, μέσα από μια ολιστική διδακτική εμπειρία η οποία συνδύασε την επίσκεψη στο μουσείο με τα ψηφιακά εργαλεία. Επιτεύχθηκε η ουσιαστική και κατανόηση και εσωτερήκευση της σημασίας του στόχου 6 της Ατζέντας του 2030. Η μάθοδος του project και της διαθεματικής προσέγγισης κατέδειξαν τη δυνατότητα για ουσιαστική σύνδεση του σχολείου με την κοινωνική πραγματικότητα. Το νέο πρόγραμμα σπουδών δράσης ενεργού πολίτη λειτουργήσε ως το κατάλληλο πλαίσιο για την καλλιέργεια στάσεων ευθύνης και συμμετοχής των μαθητών, γιατί έπαψαν να είναι απλοί δέκτες, λειτουργήσαν ως ενεργοί πολίτες, αναπτύσσοντας παράλληλα δεξιότητες που απαιτούνται για τον 21ο αιώνα. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι η δράση μας αποτελεί ένα μοντέλο που μπορεί να αναπαραχθεί εύκολα ή να προσαρμοστεί σε ποικίλα σχολικά περιβάλλοντα, γιατί ουσιαστικά βασίστηκε στην αξιοποίηση διαθέσιμων και χαμηλού κόστους εργαλείων, σε μια εποχή όπου οι εκπαιδευτικές παρεμβάσεις πρέπει να ενισχύουν την κοινωνική συνείδηση. Η διδασκαλία της βιωσιμότητας στο δημοτικό σχολείο αποδεικνύεται όχι μόνο εφικτή, αλλά και απολύτως αναγκαία, θεωρούμε, για τη διαμόρφωση της επόμενης γενιάς ενεργών πολιτών. Ακολουθούν κάποιες φωτογραφίες, ορισμένες δεν κατάφερα να έχω από μια συνάδελφο που τραβούσε τη μέρα της διάχυσης. Αυτές είναι αρκετές με αυτά τα δεδομένα, θεωρώ. Είναι από την επίσκεψή μας στο Μουσείο της ΕΙΑΘ στη Θεσσαλονίκη. Υπήρχαν και κάποιες εικαστικές δημιουργίες. Τα QR codes που έφτιαξαν τα παιδιά, το ένα παραπέμπει στην ιστοσελίδα ουσιαστικά του μουσείου και το άλλο στην ιστοσελίδα του Open House. Μέσα στα κτίρια τα επισκέψιμα είναι και το συγκεκριμένο μουσείο. Κάποια screenshot από το βιβλίο μας, ήταν πολλές σελίδες, περιλάμβανε προτάσεις, όπως είπα, για εξοικονόμηση νερού και διάφορους ιστότοπους σχετικούς. Βιβλιογραφία. Αυτή ήταν η μικρή μας παρέμβαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ και με συγχωρείτε για την όποια αναστάτωση. Εντάξει, τα διορθώσαμε, κυρία Γκάκου. Πολύ καλά παιδαγωγικά τεκμηριωμένη είδα η παρέμβασή σας και μου άρεσε που ξεκινήσατε από το νέο πρόγραμμα σπουδών και βλέπουμε πώς μια σχεδιαζόμενη πολιτική μπορεί να λάβει, όπως λέμε, σάρκα και οστά στην τάξη. Μου άρεσε πάρα πολύ επίσης το ότι επικεντρωθήκατε πάρα πολύ στην ενεργητική μάθηση. Συνεχώς τα παιδιά είδαμε να κάνουν κάτι και ενσωματώσατε με παιδαγωγικό τρόπο πάρα πολλά νέα εργαλεία. Και η δημιουργία βιβλίου ψηφιακού πολύ σημαντική και η παρουσίαση που έκαναν τα παιδιά και όλα τα υπόλοιπα. Νομίζω δέσατε πάρα πολύ καλά και μας δώσατε επιπλέον ιδέες, όπως έκαναν και οι κυρίες πριν, η κυρία Καταρτζή και Βογιατζή. Να πούμε βέβαια και το project και όλα τα υπόλοιπα που αναφέρετε και την αξιολόγηση ήταν εξαιρετικά καλά βαλμένα στο σχέδιό σας το παιδαγωγικό, στον εκπαιδευτικό σχεδιασμό σας. Να πούμε μόνο ότι η ίδρυυση είναι το μικρότερο κομμάτι σπατάλης εντός εισαγωγικών του νερού, έτσι. Τα νέα data center, η τεχνητή νοημοσύνη, η πυρηνική ενέργεια και φυσικά η γεωργία, εκεί είναι και η βιομηχανία είναι μεγάλη καταναλωτή. Η βιομηχανία, βέβαια. Ναι. Σωστά. Αυτά. Έτσι ως μια παρατήρηση. Είπαμε, εμείς εδώ έχουμε τόσες λίμνες γύρω μας, τόσα ποτάμια, που μας δώσατε πολύ καλές ιδέες και στους εκπαιδευτικούς της περιοχής μας να εφαρμόσουμε την πολύ καλή πρακτική που είχατε, την οποία τη βρίσκω πολύ εύκολα εφαρμόσιμη για τα σχολεία μας.
Συγχαρητήρια από μένα. Πολύ Αν υπάρχει κάποια ευχαριστώ. ερώτηση, αν υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό. Ωραία. Σας ευχαριστούμε.